Καλησπέρα σας, κύριε Βαλαλή. Χαίρετε. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στον απόϊχο της τραγωδίας που σημειώθηκε χθες στην Καλιθέα, όπου ένα 7χρονο κοριτσάκι πέρασε μέσα από μπαλκονόπορτα με αποτέλεσμα να τραυματιστεί θανάσιμα. Θεωρώ πως κρίνεται απαραίτητο να συζητήσουμε για κάποια ζητήματα και να μας διαφωτίσετε σχετικά με τις τζαμαρίες και τα τζάμια που όλοι έχουμε στα σπίτια μας. Και κακά τα ψέματα, ένα δυστύχημα σαν το χθεσινό δεν είναι δύσκολο να επαναληφθεί. Θέλω να μου πείτε αρχικά εάν έχουν αλλάξει οι προδιαγραφές για τα τζάμια από τα παλαιότερα χρόνια σε σύγκριση με σήμερα. Οι προδιαγραφές για τους υδραλοπίνακες γενικά στην οικοδομή, γιατί γι' αυτό συζητάμε, δεν ασχολούμαστε μόνο με τα τζάμια ή μόνο με τα μπαλκόνια ή με όλα αυτά, γενικά για οπουδήποτε χρησιμοποιείται το στην οικοδομή, έχουν αλλάξει επίσημα, να το πω έτσι, ενώ στην Ευρώπη ακολουθούνται κάποιες πρακτικές από πολύ πιο παλιά. Εμείς, σαν Ομοσπονδία που εκπροσωπούμε όλους τους τζαμάδες της Ελλάδας, το 2015 ήμασταν η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα που έχουμε κάνει τους δικούς μας κανόνες ασφαλείας για τα γυαλιά στα κτίρια, για τα μέλη μας. Δυστυχώς, επειδή δεν είναι μόνο τα μέλη της Ομοσπονδίας που τοποθετούν γυαλιά, αλλά και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, και αυτό δημιουργεί προβλήματα. Τα παλιά τα γυαλιά φυσικά δεν ήταν ασφαλείας. Η Ευρώπη εδώ και περίπου 15 χρόνια χρησιμοποιεί τα laminate γυαλιά, δηλαδή τα γυαλιά που έχουν και τη μεμβράνη στη μέση, και αυτό αποτρέπει από τέτοιες καταστάσεις σαν και αυτή που δυστυχώς μάθαμε πριν από 2 μέρες για το κοριτσάκι. Δεν θα συνέβαινε αυτό εάν τα γυαλιά ήταν αυτά που έπρεπε να είναι για τη συγκεκριμένη χρήση σε μπαλκονόπορτα. Από το 2022 υπάρχει η τεχνική οδηγία του ΤΕΕ, του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, που αναφέρει, έγινε μαζί σε συνεργασία του ΤΕΕ με εμάς, με την Ομοσπονδία μας, και αναφέρει ακριβώς τι είδους γυαλιά πρέπει να χρησιμοποιούνται πού. Για τη συγκεκριμένη λοιπόν περίπτωση, ο νόμος, ας το πούμε έτσι, της Ελλάδος πλέον, γιατί το ΤΕΕ για μένα κάποιος που πάει να φτιάξει μια οικοδομή πρέπει να το έχει σαν νόμο, λέει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις ένας από τους 2 γυαλοπίνακες πρέπει να είναι laminate, να έχει τη μεμβράνη μέσα. Αυτό τι θα έκανε στη συγκεκριμένη περίπτωση? Θα εμπόδιζε το κοριτσάκι. Ναι, θα έσπαγε με το τζάμι, να περάσει από μέσα, και δεν θα είχαμε σε καμία περίπτωση τόσο σοβαρό τραυματισμό, μπορεί να ήταν αμυχές ή οτιδήποτε. Άρα ουσιαστικά αυτό που επηρεάζεται και με τους νέους νόμους αλλά και με την πάροδο των χρόνων είναι η ευθραυστότητα. Τα καινούργια τζάμια είναι πιο δύσκολο να σπάσουν με τον τρόπο τον οποίο θα έσπαγε ένα παλιό τζάμι. Δεν έχει αλλάξει. Η τεχνολογία του δεν έχει αλλάξει. Απλά τι γίνεται? Ενώ στην Ευρώπη το γυαλί laminate λέγεται, το γυαλί που έχει μέσα τη μεμβράνη, χρησιμοποιείται κατά κόρον εδώ και δεκαετίες, όπως είπα, στην Ελλάδα έχει έρθει σχετικά πιο πρόσφατα και δυσκολευόμαστε ακόμα και σήμερα που έχει γίνει νόμος να πείσουμε σε εισαγωγικά αυτούς που αποφασίζουν τι δουλειά θα πούνε στην οικοδομή, επειδή είναι λίγο πιο ακριβό, να τους πείσουμε ότι αυτό είναι που πρέπει να χρησιμοποιείται εκεί. Γιατί τη στιγμή που μπορούν και βρίσκουν στην αγορά, εκτός από τα δικά μας τα μέλη, και άλλους ανθρώπους που τοποθετούν γυαλιά που δεν είναι ασφαλείας και σε χαμηλότερη τιμή, δυστυχώς πηγαίνουν σε αυτές τις λύσεις. Η τεχνολογία λοιπόν των γυαλιών εννοείται ότι έχει προχωρήσει. Στο θέμα της ασφάλειας υπάρχει εδώ και πάνω από 20 χρόνια αυτό το συγκεκριμένο υδραλοπίνακα που λέω. Απλά είναι στο δικό μας, αν θέλετε, στη θέληση θα πρέπει να είναι να το κάνουμε στις οικοδομές που φτιάχνουμε και να χρησιμοποιούμε τα γυαλιά που πρέπει. Μου είπατε πριν, μιλήσατε μάλλον για το κόστος. Θα επεκταθούμε στο συγκεκριμένο θέμα σε λιγάκι. Ήθελα να σταθώ σε αυτό που είπατε, ότι ενώ υπήρχε ο συγκεκριμένος τύπος γυαλιού στην Ευρώπη, στην Ελλάδα καθυστέρησε να έρθει. Οπότε φαντάζομαι ότι ένα μεγάλο ποσοστό σπιτιών καλείται αυτή τη στιγμή να αλλάξει τα τζάμια του σπιτιού του. Αλλά δεν υπάρχει κάποια πρόβλεψη αυτή καθ' αυτή, έτσι δεν είναι? Θα πω, ναι. Με το εξοικονομώ κατοίκων, το πρόγραμμα που στην ουσία βοηθούσε κάποια νοικοκυριά να αλλάξουν τους υδραλοπίνακες και να πάρουν πιο ενεργειακά αποδοτικούς, να το πω έτσι. Εμείς, σαν Ομοσπονδία, τότε προτείναμε, αφού γίνεται που γίνεται η δουλειά, να αλλάχθουν, αφού θα μπουν πιο ενεργειακά αποδοτικοί, να μπουν και ασφαλείας. Καταφέραμε σε πολλές περιπτώσεις αυτό το πράγμα να περάσει. Δυστυχώς δεν είναι προαπαιτούμενο εισαγωγικά έτσι από το κράτος για να αλλάξει τον υδραλοπίνακα να είναι και ασφαλείας. Η τεχνολογία αυτή, όπως είπα, τα ίδια των γυαλιών υπήρχαν στην Ελλάδα, ήρθαν καθυστερημένα, υπήρχαν και από πιο πριν. Απλά ήταν πολύ λίγες περιπτώσεις που τα χρησιμοποιούσαν και άνθρωποι που γνωρίζανε. Τώρα είναι, νομίζω, κοινό
κοινώς γνωστό, πολύ πιο πολύ, γιατί και στις εκθέσεις που έχουμε συμμετέχει σαν Ομοσπονδία και όλα αυτά ενημερώνουμε το κοινό. Απλά, δυστυχώς, παίρνει κάποιες φορές τέτοιες άσχημες, τραγικές καταστάσεις για να ακουστεί λίγο περισσότερο αυτό το πράγμα και ελπίζουμε ο κόσμος να καταλάβει ότι αυτό είναι, ναι μεν, μπορεί να είναι πιο σε εισαγωγικά ακριβό, αλλά ποιος θα βάλει τιμή στη ζωή του παιδιού που χάθηκε, δυστυχώς. Είναι όπως τα λέτε. Πείτε μου 2 λόγια για την τιμή της τζαμαρίας ή του μονού τζαμιού, της τεχνολογίας στην οποία αναφέρεστε. Και θέλω να μου τα θέσετε σε αντιπαραβολή με το, να το πω, κλασικό τζάμι, με το παλαιότερο τύπου τζάμι. Τα παλαιότερα τύπου τζάμια, τα μονά, η μονή, οι αλοπίνακες που χρησιμοποιούνταν πιο παλιά ή οτιδήποτε, μπορεί κάποιος να τα πάρει σε μια τιμή χ. Για να βάλει ένα laminate αλοπίνακα θα πληρώσει 20 ευρώ παραπάνω το τετραγωνικό. Παράδειγμα, λέω, και αυτό μπορεί να είναι ανάλογα με το είδος και με όλα αυτά. Δεν είναι κάτι το οποίο διπλασιάζεται ξαφνικά η τιμή οτιδήποτε, είναι απαγορευτικό. Και γι' αυτό είναι και κρίμα που δεν χρησιμοποιείται και δεν γίνεται. Υπάρχουν σε κάθε περίπτωση και μέσα από το site της Ομοσπονδίας υπάρχουν οι πιστοποιημένοι οι αλοθέτες, οι άνθρωποι που είναι έμπειροι, ξέρουν τι να προτείνουν και καλό θα είναι και μάλιστα είναι κατανεμημένοι και αναπεριοχές και ο καταναλωτής απλά πατάει, βλέπει ποιος είναι, το ρωτάει τι και είμαστε σίγουροι γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν υπογράψει, οι δικοί μας, τα μέλη των συνδέσμων και καταστημίων της Ομοσπονδίας, οικειοθελές συμφωνητικό από το 2016, το οποίο λέει ότι ακολουθούν πιστά τους κανόνες που θεσπίζει η Ομοσπονδία γι' αυτό. Άρα, σε καμία περίπτωση ένας τέτοιος επαγγελματίας, σωστός, δεν θα πάει να βάλει κάτι το οποίο δεν είναι ασφαλές. Δεν είναι λοιπόν τραγικά πιο ακριβά οι αλοπίνακες ασφαλείας. Είναι πολύ προσιτά και δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά που να δικαιολογεί κάποιος να μην το κάνει. Καταλαβαίνω. Έχουμε κάποια ποσοστά στα χέρια μας, ποσοστά, ας πούμε, όσον αφορά τα σπίτια στην Αθήνα, τα οποία έχουν προβεί σε αλλαγή των τζαμιών και χρησιμοποιούν τα laminate. Είναι πολύ μικρά τα ποσοστά αυτά, γιατί και το εξοικονομώ δεν ήταν τόσο μεγάλο σε έκταση. Υπήρχαν και πολλές προϋποθέσεις που έπρεπε να πληρούν τα σπίτια και αυτά. Πιο πολύ μπορώ να πω ότι άλλαζαν τα τζάμια στα σπίτια ανθρώπων που δεν ήταν μέσα από το πρόγραμμα το εξοικονομώ, οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν και το βάζαν γυαλιά ασφαλείας. Παρά εκεί. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Θεωρώ ότι είναι πάνω από το. Χωρίς να έχουμε επίσημα στοιχεία, η εκτίμηση δικιά μου είναι ότι είναι πάνω από το 80%. Οι οικοδομές στην Αθήνα που δεν έχουν αλοπίνακες ασφαλείας και που χτύπα ξύλο, ρίψοκινδυνεύουμε μια παρόμοια κατάσταση με αυτή που είδαμε πριν από 2 μέρες. Είναι τεράστιο το ποσοστό. Πείτε μου κάτι ακόμα, κάτι τελευταίο. Δυστυχήματα, σαν το χθεσινό, σε σπίτια ή σε επαγγελματικούς χώρους, αποτελούν συνήθι φαινόμενα? Δεν θα έλεγα, κοιτάξτε, συνήθι όχι με τη λογική ότι δεν έχουμε, ας πούμε, 1-2 κάθε εβδομάδα, αυτό, γιατί αυτό θεωρούμε συνήθες. Όμως, είχαμε πολύ πρόσφατα, την προηγούμενη εβδομάδα, στην Κρήτη, που έπεσε ένα μπαλκόνι γυάλινο και σκότωσε έναν τουρίστα, που εκεί έπεσε γιατί όπως είχε τοποθετηθεί, πολύ απλά οι υποδομές δεν προσέχθηκαν, που και αυτό είναι μέσα στους κανόνες ασφαλείας, το περιγράφουμε, και έφυγε ολόκληρο. Δεν είναι ότι έσπασε κάποιο τζάμι ή οτιδήποτε, αλλά τη δουλειά πρέπει να την κάνουν, όπως είπα, να γίνεται σωστά, να βεβαιωνόμαστε ότι είναι στερεωμένα τα πάντα σωστά και να μην φεύγει ολόκληρο το τόσο βαρύ αυτό το πράγμα και να μπορέσει να χτυπήσει κάποιον. Θεωρώ ότι είναι επιτακτική ανάγκη να το προσπαθήσουμε και εμείς ακόμα περισσότερο, αλλά ίσως έχοντας και μια πολύ καλή πρόσβαση και στους κρατικούς φορείς και εκεί, να κοιτάξουμε να δούμε πώς μπορούμε να δρομολογήσουμε κάποια διαδικασία, η οποία ίσως με το επόμενο εξοικονόμο, ίσως με κάτι, να προσθέσουμε μέσα εκεί και το θέμα της ασφάλειας για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τουλάχιστον από κάπου. Είναι μεγάλο κεφάλαιο, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, από ό,τι μου λέτε εσείς, η συγκλονιστική πλειοψηφία των ατυχημάτων ή και των δυστυχημάτων προκύπτουν από λανθασμένη εγκατάσταση, αν δεν κάνω λάθος. Όχι η πλειοψηφία. Η λανθασμένη εγκατάσταση είναι όμως κάτι το οποίο δεν πρέπει να παραβλέπετε. Δηλαδή, μπορεί να έχει ένα προϊόν το οποίο να είναι ασφαλείας, δηλαδή το μπαλκόνι αυτό ήταν laminated, μια χαρά εκεί, αλλά όταν στηρίζεις κάτι κάπου το οποίο αυτό που το στηρίζεις δεν προσέχεις ή δεν σου λέει ο μηχανικός, δεν τα ρίχνουμε όλα στους επαγγελματίες προς Θεού, γιατί η ευθύνη κατά κάποιο τρόπο έγινε εκεί. Όταν θα πας να βάλεις μια υπογραφή ότι αυτό που κατασκεύασες σαν μηχανικός είναι σωστό, θα πρέπει να προσέξεις και να μιλήσεις με τους σωστούς ανθρώπους για να πάρεις και εσύ αυτά που δεν γνωρίζεις, τις κατευθύνσεις εκείνες
που θα φτιάξεις κάτι ασφαλές. Δυστυχώς, τα κτίρια, όπως είπαμε, η μεγάλη της πλειοψηφία δεν έχουν γυαλιά ασφαλείας στις μπαλκονόπορτες. Ιδιαίτερα οι μπαλκονόπορτες είναι ένα πολύ, πολύ μεγάλο επικίνδυνο κεφάλαιο, γιατί είναι γυαλιά πλήρους ύψους, το οποίο σημαίνει ένα παιδάκι δυστυχώς που τρέχει, πάει να χτυπήσει και εκεί είναι που χρειάζεται αυτό. Ένα παράθυρο είναι σε ένα ύψος το οποίο εντάξει μπορεί να σπάσει, να δημιουργήσει ατύχημα, όχι δυστύχημα. Το θέμα του δυστυχήματος είναι αυτό που μας καίει όλους ενώ πολύ περισσότερο. Σαφώς, σαφώς. Υπάρχουν άλλοι πιο οικονομικοί ενδεχομένως τρόποι για τις οικογένειες να προστατεύσουν ένα παιδάκι, έναν ηλικιωμένο ή και τον οποιοδήποτε από μια πιθανή σύγκρουση με τζάμι? Μου έρχεται στο μυαλό, για παράδειγμα, η απλή λύση του αυτοκόλλητου. Για να το δει, για να παίρνετε εννοείται. Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι το οποίο στην ουσία όταν κάθεσαι στο σπίτι σου και κοιτάς έξω, δεν θες να βλέπεις αυτοκόλλητα, θες να βλέπεις συνήθως το τι είναι απ' έξω, το τι είναι εκεί, να μπαίνει το φως. Αυτό είναι κάτι που δεν έχει νόημα. Το νόημα είναι ότι δεν θα πάμε να προσπαθήσουμε, εντάξει τώρα γιατί έγινε αυτό το δυστύχημα, να πούμε στον κόσμο να βάλει αυτοκόλλητα στα παράθυρα για να μην πέφτουν τα παιδάκια πάνω. Τα παιδάκια δεν θα το δουν το αυτοκόλλητο σε κάποια στιγμή. Δεν είναι η λύση. Ακριβώς. Θα πρέπει απλά εμείς, σαν Ομοσπονδία, το κράτος και όλοι οι φορείς οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν σε μια τέτοια κατεύθυνση, να προσπαθήσουμε να βρούμε τους τρόπους εκείνους για να το κάνουμε εύκολο για τον κόσμο. Γιατί η ανθρώπινη ζωή δεν βάζουμε αξία, το ξαναλέω, σε αυτό το πράγμα. Πρέπει λοιπόν να βρούμε τους τρόπους εκείνους, να βοηθήσουμε όποιοι έχουν αυτή την ανάγκη, να μπορέσουμε να αλλάξουμε τους ιαλοπίνακες σε γυαλιά ασφαλείας. Τα καινούργια κτίρια που κατασκευάζονται προς Θεού και τα τελευταία 2-3 χρόνια από τότε που κάναμε την τεχνική οδηγία του ΤΕΕ, εννοείται ότι κατασκευάζονται και με προδιαγραφές ασφαλείας και με όλα αυτά. Απλά, δυστυχώς, οι πιο μικρές οικοδομές, τα πιο private, τα πιο ιδιωτικά σπίτια, όλα αυτά, εκεί είναι που χάνουμε λίγο το παιχνίδι και θα κοιτάξει πιο πολύ το θεωρητικό κόστος για να βάλει ένα πιο καλό ιαλοπίνακα, παρά να κοιτάξει την ασφάλεια πρώτα. Καταλαβαίνω. Κύριε Βαλαλή, με καλύψατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ.